Επίτροπος ο Όλιρες αναζητούσε, και του εκπροσώπου του βέβαια, εναγωνίως κάποια τηλεόραση, κάποια κάμερα να κάνει μια δήλωση ώστε ή λίγο πολύ, όχι ακριβώς να διαψεύσει τον κύριο Ντάισελμπλουμ, αλλά να κάνει πιο ίδιο το όλο θέμα, ναι, να το μαζέψει κάπως. Που δείχνει και πώς αντιλαμβάνονται και οι υπόλοιποι πολιτικοί το όλο θέμα. Και επίσης χαρακτηριστικό του νέου στυλ, ας πούμε, του Ντάισελμπλουμ, είναι ότι δεν απέκλεισε ούτε το PSI. Παρότι η πάγια θέση της Ένωσης, η πάγια θέση της Ευρωζώνης... Το PSI είναι το κούρεμα, έτσι. Το PSI είναι το κούρεμα των ομολόγων. Των κυπριακών ομολόγων που βρίσκονται στη χέρια ιδιωτών, κυρίως τράπεζες της περίπτωσης της Κύπρου, έτσι. Και βοηθάει στην βιωσιμότητα του χρέους βεβαίως, αλλά συνιστά και απώλειες για τους ιδιώτες. Είναι αυτό που έγινε στην Ελλάδα. Η πάγια θέση της Ευρωζώνης είναι ότι αυτό είναι ένα μοναδικό φαινόμενο που εφαρμόστηκε μόνο στην περίπτωση της Ελλάδας και δεν αφορά καμία άλλη χώρα της Ευρωζώνης ως λύση. Ο κ. Ντάισελμπλουμ λοιπόν δεν απέκτησε ούτε το PSI για την περίπτωση της Κύπρου. Δεν είναι ότι δεν είναι κάτι που δεν ξέρουμε, αλλά δεν συνηθίζεται να λέγεται. Νέο στυλ, Κατερίνα μου. Νέο στυλ, ενδεχομένως να πιέζουν οι καταστάσεις, ή αυτό είναι το κλίμα, το πραγματικό? Όχι, είναι αυτό το πραγματικό κλίμα, απλώς δεν έχουμε συνηθίσει πριν ολοκληρωθεί να βγαίνει στην επιφάνεια. Αυτά είναι καθόλου καλά νέα για μας, είναι Καρανασοπούλου. Το αντιλαμβάνομαι. Αυτό δεν είναι καθόλου καλά νέα και γενικώς για το στυλ διακυβέρνησης στην Ευρωζώνη. Λίγες λεπτομέρειες τώρα. Ιδιωτικός οίκος και σε μια εβδομάδα πρέπει να αποφασιστεί τι ακριβώς. Είναι η ιδιωτική εταιρεία. Ξέρουμε ποια είναι πολλές, είναι λίγες. Νομίζω ότι είναι μία ή δύο μόνο που υπάρχουν που κάνουν αυτή τη δουλειά, δεν είναι πολλές. Η οποία θα αναλάβει επί τη βάση εντολής που θα της δώσει η Τρόικα και η Κυπριακή κυβέρνηση, θα αναλάβει να χαρτογραφήσει, ας πούμε, την κατάσταση τόσο όσον αφορά το νομοθετικό πλαίσιο όσο και την εφαρμογή του νομοθετικού πλαισίου. Και τα πορίσματα από αυτή τη μελέτη, η οποία θα ολοκληρωθεί πάρα πολύ γρήγορα, θα ληφθούν υπόψη για τη σύνταξη του μνημονίου. Και εδώ πέρα ο κ. Ντάισελμπλουμ ήταν επίσης σαφής ότι εάν χρειαστεί, εφόσον χρειαστεί, δηλαδή αν διαπιστωθεί ότι υπάρχει πρόβλημα, θα ληφθούν πρόσθετα μέτρα για την αντιμετώπιση. Εννοείς πρόσθετα μέτρα μνημονίου. Ακριβώς. Είπες ότι λίγο αισιόδοξο το βλέπεις το σενάριο για τέλη Μαρτίου για υπογραφή μνημονίου. Είναι λίγο αισιόδοξο γιατί είναι πολύ νωρίς το Eurogroup του Μαρτίου, σίγουρα δεν προβλεπέται το Eurogroup του Μαρτίου. Και από εκεί και πέρα είναι πολύ στενές και ημερομηνίες. Δεν νομίζω ότι είναι εφικτό. Επίσης τον Απρίλιο υπάρχει μόνο άτυπο Eurogroup, το οποίο θα γίνει στην Ιρλανδία. Δεν υπάρχει κανονικό. Απλώς νομίζω ότι προσπαθεί να... αυτό είναι η δημιουργία ενός κλίματος πίεσης προς τους Γερμανούς αυτή τη φορά, οι οποίοι θέλουν να το τρενάρουν και να το τρενάρουν και να το τρενάρουν, για να λειτουργήσει πιο γρήγορα. Εσύ περίπου από τις πληροφορίες που έχεις μαζέψει μέχρι τώρα, Ειρήνη Καρανασοπούλου, πότε υπολογίζεις την υπογραφή του μνημονίου? Έχεις επαληθευτεί μέχρι τώρα, παρόλο όταν μας τα έλεγες, λέγαμε αποκλείεται να γίνουν έτσι, αλλά τελικά έγιναν όπως τα έγραψες. Νομίζω ότι θα εξαρτηθεί πάρα πολύ από το γερμανικό παιχνίδι. Δηλαδή, πώς θα βρουν τα πράγματα μεταξύ τους οι πολιτικές δυνάμεις στη Γερμανία. Αν δεν ξεκαθαριστεί αυτό το πράγμα, δεν βλέπω το μνημόνιο να υπογράφεται εύκολα. Και βέβαια, αρκεί να υπάρχει και η θετική βούληση από μεριάς της κυπριακής κυβέρνησης, έτσι. Δηλαδή, αν έχουμε το ίδιο φαινόμενο με την προηγούμενη κυβέρνηση, την κυβέρνηση του Πρόεδρου Χριστόφια,
να αντιδράσει στις ιδιωτικοποιήσεις, να αντιδράσει στο ένα και να αντιδράσει στο άλλο, πια δεν μπορώ να πω τίποτα. Αλλά αν υποθέσουμε ότι υπάρχει μια θετική ανταπόκριση από πλευράς Λευκωσίας, πιστεύω ότι όλα πια εξαρτώνται από τους Γερμανούς. Πόσο διατεθειμένοι θα είναι να πάνε στη Γερμανική Βουλή προεκλογικά. Αλλιώς, στάση πληρωμό, θα πεινάσουμε στην Κύπρο. Ελπίζω να μην πάνε στα άκρα τα πράγματα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Ειρήνη Καρασοπούλου. Καλημέρα. Εγώ ευχαριστώ, Κατερίνα. Καλή σου μέρα. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, επανερχόμαστε στην Κύπρο και στα της προεκλογικής εκστρατείας. Καλωσορίζουμε στην εκπομπή την υποψήφια για την Προεδρία της Κυπριακής Δημοκρατίας, Άντρη Μακαράκη Στυλιανού. Κυρία Στυλιανού, καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Καθόλου καλά τα νέα από τις Βρυξέλλες. Το Eurogroup αποφάσισε ιδιωτικός οίκος να αναλάβει τον έλεγχο για το ξέπλυμα βρώμικου χρήματος στην Κύπρο. Κάνουν λόγο πλέον ο πρόεδρος του Eurogroup για κούρεμα καταθέσεων, για κούρεμα του κυπριακού χρέους. Ένα ακραίο σενάριο. Ένα σχόλιο πάνω σε αυτό. Λοιπόν, Κατερίνα μου, ότι έχουμε επαληθευτεί πανηγυρικά. Εμείς έχει καιρό που λέμε ότι κρατείται ο λαός στο σκοτάδι, δεν ενημερωνόμαστε σωστά και μέσα σε αυτή την ασάφεια, να θέλετε, και την άγνοια στην οποία αφήνουν τον κυπριακό λαό, κάποιοι προσπαθούν να δεσμεύσουν το μέλλον μας και το μέλλον των παιδιών μας. Είναι για αυτόν τον λόγο που εμείς έχουμε ζητήσει εδώ και αρκετών καιρών ότι η οποιαδήποτε απόφαση αφορά την οικονομία θα πρέπει να γίνει με διαφανείς διαδικασίες και ο κυπριακός λαός να αποφασίσει με δημοψήφισμα για το τι πρέπει να γίνει. Δυστυχώς μέχρι σήμερα είναι αυτή η κατάσταση που έχεις περιγράψει. Να πάνε και να έρχονται διάφορες προτάσεις, άλλοι να τις διαψεύδουν, άλλοι να λένε ότι ισχύουν. Βλέπουμε ακόμα και πράγματα τα οποία τρομάζαμε να τα σκεφτούμε, όπως είναι το κούρεμα των καταθέσεων, σιγά σιγά να μας τα φέρνουν στο προσκήνιο. Και είναι πραγματικά απαράδεκτη αυτή η κατάσταση, να μην γνωρίζει ο λαός ποιον είναι το μέλλον του. Αυτή η αβεβαιότητα είναι που έχει προκαλέσει και τον πανικό. Έχει τόσους μήνες, κυρία Στυλιανού, που καθυστερούμε. Μάλιστα. Αρχικά ούτε ξέπλυμα υπήρχε μέσα στη συζήτηση, ούτε κουρέματα. Ναι, αλλά να σας πω κάτι, Κατερίνα μου. Ποιοι ευθύνονται και έχουν δώσει λαβή για το ξέπλυμα βρώμικου χρήματος? Εδώ είχαμε το σκάνδαλο με τον Μιλόσεβιτς, κανείς δεν τιμωρήθηκε και χάθηκα ξαφνικά οι εταιρείες από την Κύπρο. Έχουμε το σκάνδαλο με τον κύριο Μιχαηλίδη, ο οποίος καταγγέλλεται στην Ελλάδα. Ισχυρισμοί είναι όλα αυτά. Ισχυρισμοί ότι έρχονται σακούλες με χρήματα. Πάλι στην Κύπρο δεν κάνουμε καμία διερεύνηση. Γίνεται, για να λέμε την αλήθεια, να ανταλλάσσει στοιχεία η κυπριακή πλευρά με την ελληνική και είναι ισχυρισμοί μέχρι στιγμής, είναι υποδιερεύνηση ο θέμα. Αλλά ξέρετε, εμείς δίνουμε τη λαβή για αυτά τα θέματα. Δηλαδή δεν φταίνει ξένοι. Πρέπει να είμαστε και εμείς πιο προσεκτικοί στο πώς εφαρμόζεται στην Κύπρο μας η τιμωρία σε αυτούς οι οποίοι εμπλέκονται σε σκάνδαλα. Μα αυτό ακριβώς μας λένε, ότι νόμους έχουμε, αλλά η εφαρμογή είναι, ο έλεγχος είναι σε εφαρμογή. Και η μεγαλύτερη γάγκρενα που αντιμετωπίζει σήμερα η κυπριακή κοινωνία δεν είναι η οικονομική κρίση. Είναι η ατιμωρησία σε μια συνεχή και διαχρονική κατάσταση σκανδάλων. Και αυτά τα οποία μιλήσατε πριν από λίγο και με τον δημοσιογράφο τον κύριο Ματάριο Τροσόδη, αυτόν αποδεικνύει ότι ενώ η Γενική Ελεύθερια καταγράφει στην έκθεση της ιστορίας σκανδάλων, κανένας δεν διερευνάται, κανένας δεν τιμωρείται και αυτή τη στιγμή είμαστε των εκλογών κάποιες μέρες και έχουμε μπροστά μας υποψήφιους οι οποίοι είναι ας πούμε ύποπτοι. Δεν ξέρει κανείς αν όντως ισχύουν ή δεν ισχύουν αυτά για τα οποία κατηγορούνται. Και εγώ ερωτώ πώς αυτός ο λαός θα πάει